Έβγαλε και τα πουλιά έξω. Αυτά εδώ θα πετάξουν. Αυτά εδώ είναι. Τα περιστέρια του Στάφη, του Πολυμέρη. Καλοκαίρι του 2016. Είναι μια μέρα δύσκολη και μόνο που είναι καλοκαιρινή. Τα πουλιά φύγαν πολύ γρήγορα, πολύ δυνατά όμως. Ναι, μπράβο στο Στάθη. Ομολογουμένως φύγανε πολύ γρήγορα, ναι. Έχει πιάσει και ένα απαλό αεράκι αυτή τη στιγμή, δηλαδή γύρω στο 1 με 1,5 μποφόρ πρέπει να έχει. Και τα πουλιά πετούν έτσι, όπως βλέπετε ακριβώς. Έχουν έρθει τελείως από πάνω μας. Είναι δηλαδή σαν να είσαστε τώρα εδώ και έχετε σηκώσει το κεφάλι κατακόρυφα και βλέπετε. Δεν έχει πιάσει καθόλου καιρό να τα στείλει λίγο έτσι πλάγια. Και φύγανε ακριβώς από πάνω. Λοιπόν, τώρα έχουν αρχίσει και σκορπάνε πάνω ψηλά, να βλέπετε, ανοίξανε τα πουλιά. Αλλά με πολύ φοβερή δύναμη, ναι, φύγανε πολύ δυνατά τα περιστέρια. Πάρα πολύ δυνατά. Και ο λόγος του αληθές είναι αυτός εδώ. Στο χρόνο ακριβώς αυτό να πήγαινε και εκεί. Ευτυχώς έχουμε το συννεφάκι και θα έχουμε θέμα. Να τα φέρουμε λίγο πιο κοντά. Ναι, είναι πολύ δυνατά περιστέρια όντως. Και βγάζουν και αυτή τη φτερογισιά εδώ, αυτή που βλέπετε εδώ. Νευρικά περιστέρια. Και έχουν το νου στην ανηφόρα. Πάμε τώρα να δούμε και πιο πολύ κοπάδι. Πάντα από πάνω μας. Και πάντα ανεβαίνουν. Ναι, βλέπω θα τα αφήσει πολύ ο Στάτης. Αν και πιτσούνια βλέπω πάει για κάρφωμα. Και αυτά βέβαια δεν λένε όχι, Η φτερογισιά είναι αυτή που βλέπετε. Επαναλαμβάνω, πουλάκια είναι, πιτσούνια, πιπίνια. Θα τα δούμε μετά και από κοντά. Και βγάζουν αυτό το πρόγραμμα. Ναι, μπράβο στο Στάθη, ναι. Ωραίος, είναι ωραίος. Έχουν αυτό το πλεκτό το πέταμα. Και πάμε και λίγο στην πραγματικότητα. Είμαστε εκεί μέσα αυτή τη στιγμή. Έχουν μπει σε αυτό το σύννεφο που μαυρίζει. Εύκολοι στόχοι, πετάνε τελείως από πάνω μας. Και συγκεντρωμένα. Με κάνανε ένα άνοιγμα, μετά ξαναμαζέψανε πάνω ψηλά. Πολύ ψηλά όμως. Από ό,τι ακούω ξεκινάει και την επιστροφή, κάτσε να δούμε. Ναι, τα καλά είναι τώρα τα περιστέρια. Για να δούμε τώρα και τις κατηφόρες. Εκεί επάνω. Λοιπόν, κάτσε να τα ζουμάρω λίγο. Ναι, να τα έχουμε πιάσει, εδώ είναι. Με βρόγκα από ό,τι βλέπω τα ρίχνει. Τα καλάει μάλλον. Και έπεται η συνέχεια. Πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Βλέπουμε και τον κόσμο, όλοι προσπαθούν να τα δούνε. Ξεκίνησε και προστάρισε, έφτασε. Έβαλε το πρώτο και έρχονται και τα άλλα, αλλά είναι πάρα πολύ ψηλά. Βαζούρες. Όπως πάντα ο Στάθης στις βαζούρες σκίζει. Όλα βάλαμε τώρα, μονοκόμματα. Ήρθε άλλο ένα κοπάδι. Να. Πολύ ωραίο πέσαμε. Βιαστήκαν να χειροκροτήσουν γιατί τα πουλιά έρχονται ακόμα. Λοιπόν, να τα δούμε και λίγο μέσα τώρα τα πουλάκια. Από αυτό το πιο μικρό κομμασάκι τα πέταξε.
Όπα. Είναι αγρίνια, ναι, όντως είναι αγρίνια, δεν είναι. Άλλα περιστέρια. Σαλιδωτά. Ήταν και κανένα δύο ακόμα πάνω. Δεν μπορούμε να τα πιάσουμε εύκολα αυτά μέσα. Είναι άγρια, αγριοπερίστερα που λέμε. Είναι αυτά εδώ που βλέπετε, τα πεπινάκια. Αυτό το σκαρί έχουμε. Πάμε και μία εδώ έξω. Μόνο από μακριά μπορούμε να τα ζουμάρουμε, να τα φέρουμε κοντά. Αλλιώς αυτά εδώ. Άστα λίγο Στάθη, άστα λίγο εκεί μετά προκύξεις. Αυτά εκεί είναι τα περιστέρια του Στάθη, του Πολυμέρη. Τα πιτσούνια το 2016. Καλοκαίρι είναι, επαναλαμβάνω. Ζέστη κάνει άπνοια και βγάλανε αυτό το πρόγραμμα. Και έχει και πολύ ωραία μελιά. Μπράβο το Στάθη, μπράβο. Λοιπόν, Στάθη, είχαμε χρόνια να τα πούμε και εγώ είχα να έρθω χρόνια για κάποιους λόγους εδώ πέρα. Εντάξει, δεν ταιριάξανε οι δρόμοι, χωρίς να έχουμε τίποτα προσωπικό. Αυτό το ξεκαθαρίζω από τώρα. Λοιπόν, ναι, από εκεί και πέρα μου θύμισες παλιές καλές στιγμές, ειλικρινά. Δηλαδή, αυτή τη βαζούρα που ακούμε από παλιά εδώ, την κλασική βαζούρα που δεν την ακούς εύκολα. Δεν θα πω πολλά λόγια. Συγχαρητήρια και μόνο που μου έφτιαξες με τη βαζούρα αυτή που έκανες από μένα. Παναγιώτη μου, τα περιστέρια αυτά είναι τα ίδια εδώ και 40 χρόνια. Ξέρω. Ακόμα έρχονται. Ναι, τα ακούω. Λοιπόν, αλλά είναι μωρά, είναι 20 ημερών περιστέρια αυτά που είδε ο κόσμος τώρα. Ναι. Με 4 περιστέρια, πουλάκια, τα οποία περιστέρια αυτά ήταν περιστέρια και αυτά μικρά, αλλά μιας κάποιες 5-6 μηνών περιστέρια. Ναι. Λοιπόν, έχουν όλες τις χάρες. Ναι, πετάνε καλά. Όντως. Πετάνε σε μια ευθεία. Βουτάνε. Και βγάζουν και βαζούρες. Χάνονται. Οι βαζούρες τους είναι μοναδικές στον κόσμο. Δεν μιλάμε για βαζούρα, μιλάμε για τορπίλες. Εγώ είδες, επάνω εκεί πάτησα. Ναι. Σε αυτό που μου αρέσει και εμένα εδώ σε σένα. Λοιπόν. Εμένα με ενδιαφέρει όποιος έρχεται εδώ να μιλάμε και αυτά που λέμε να τα βάζει έτσι όπως είναι. Έγινε, γιατί αν τυχόν τα αλλοιώνουμε, αλλάζουμε το νόημα αυτών που λέμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ο Μπανάνης δεν το κάνει ποτέ αυτό. Αυτό που θα ακούσεις όλα θα γραφτούν και θα ακουστούν. Θα χαρώ ιδιαίτερα να το δω το βίντεο θα το δεις και θα το ευχαριστηθείς. Λοιπόν, στο Facebook. Ναι, πάμε λοιπόν. Συγχαρητήρια ακόμα μια φορά για να προχωρήσουμε γιατί έχουμε και πρωτόκολλο. Γεια σου, Στάθη. Έγινε, αδερφέ. Στο καλό. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.